Το ελληνικό κράτος, ο μεγάλος Βαταχτσής, έφαγε τα χρήματα εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Ανάμεσά τους χιλιάδες Έλληνες μικρομολογιούχοι που καταστράφηκαν οικονομικά. Κάποιοι δεν άντεξαν και αυτοκτόνησαν. Ενώ ζητάει μεγάλη επίοικια για λογαριασμό του, δείχνει πολύ μεγάλη σκληρότητα σε πολίτες και επιχειρήσεις που χρωστούν σε αυτό. Στέλνει φυλακή ανθρώπους για λίγες εκατοντάδες ευρώ να ζουν κάτω από άθλιες συνθήκες παρέα με κοινούς εγκληματίες. Παίζει και το ρόλο της τράπεζας και εκτός από φορολογικά έσοδα έχει και χρηματοοικονομικά έσοδα τόκων. Χρεώνει υπέρογκα επιτόκια για καθυστερήσεις και ρυθμίσεις, ενώ για λογαριασμό του διαπραγματεύεται σχεδόν μηδενικά επιτόκια. Η ίδια ανάλογη στάση κρατάνε και οι τράπεζες. Οι Έλληνες πολίτες τις διέσωσαν με την ανακεφαλαιοποίηση. Οι τράπεζες προσπαθούν με κάθε τρόπο να τους πάρουν ό,τι έχουν και δεν έχουν. Οι μισθοί έχουν πέσει 30% από την αρχή της κρίσης. Αντίθετα, τα δάνεια προς τις τράπεζες και οι οφειλές προς το δημόσιο βρίσκονται στα ίδια επίπεδα. Οι περισσότερες αυτοκτονίες έγιναν από ανέργους και υπερχρεωμένους. Πολλοί άφησαν πίσω τους μικρά παιδιά. Το άθλιο ελληνικό κράτος με τις πολιτικές του τους οδήγησε σε αυτή τους την ενέργεια. Η Δημοκρατική Ένωση Κοινωνικής Αλληλεγγύης, για να συμμετάσχει σε κυβέρνηση συνεργασίας, θα απαιτήσει: πρώτον, κατάργηση του απάνθρωπου μέτρου της ποινικής δίωξης και φυλάκισης πολιτών για χρέη στο δημόσιο. Δεύτερον, κούρεμα οφειλών και δανείων σε ποσοστό ίσο με την εσωτερική υποτίμηση, δηλαδή περίπου 30%. Περαιτέρω κούρεμα σε περιπτώσεις αδυναμίας πληρωμής. Τρίτον, μακροχρόνιες ρυθμίσεις για οφειλές στο δημόσιο και δάνεια πέραν των 10 ετών με χαμηλό επιτόκιο. Τέταρτον, δωρεάν νομικές και οικονομικές συμβουλές και ψυχολογική υποστήριξη για δανειολήπτες και οφειλέτες. Διευκρινίζουμε ότι σε καμία περίπτωση δεν στηρίζουμε τη φοροδιαφυγή και τη μη πληρωμή χρεών όταν υπάρχει δυνατότητα. Επίσης, επειδή δεν είμαστε λαϊκιστές, τα μέτρα αυτά τα στηρίζουμε μέχρι τα όρια αντοχής τραπεζών και δημοσίων.